Ψαλμός 103. Ευλόγιο ψυχή μου τον Κύριο και κάθε τι που είναι μέσα μου, το όνομά του το Άγιο. Ευλόγιο ψυχή μου τον Κύριο και μην ξεχνάς όλες τις ευεργεσίες του. Αυτόν που συγχωρεί όλες τις ανομίες σου, αυτόν που γιατρεύει όλες τις αρρώστιες σου. Αυτόν που λυτρώνει από τη φθορά τη ζωή σου, αυτόν που σε στεφανώνει με έλεος και ικτυρμούς. Αυτόν που χορταίνει τα γυρατιά σου με αγαθά, η νεότητά σου ανανεώνεται σαν του αετού. Ο Κύριος κάνει δικαιοσύνη και κρίση σε όλους εκείνους που αδικούνται. Φανέρωσε τους δρόμους του στον Μωυσή, τα έργα του στους γιους Ισραήλ. Ικτύρμονας και ελεήμονας είναι ο Κύριος, μακρόθυμος και πολυέλεος. Δεν θα δικολογεί για πάντα, ούτε θα διατηρεί την οργή του στον αιώνα. Δεν έκανε σε εμάς σύμφωνα με τις αμαρτίες μας, ούτε ανταπέδωσε σε εμάς σύμφωνα με τις ανομίες μας. Επειδή όσο είναι το ύψος του ουρανού πάνω στη γη, τόσο μεγάλο είναι το έλεος του σε αυτούς που τον φοβούνται. Όσο απέχει η Ανατολή από τη Δύση, τόσο μακριά από εμάς έστειλε τις ανομίες μας. Καθώς ο πατέρας σπλαχνίζεται τα παιδιά του, έτσι και ο Κύριος σπλαχνίζεται αυτούς που τον φοβούνται. Επειδή αυτός γνωρίζει την πλάση μας, θυμάται ότι είμαστε χώμα. Οι ημέρες του ανθρώπου είναι σαν το χορτάρι, σαν το άνθος του χωραφιού έτσι ανθίζει. Επειδή ο άνεμος περνάει από πάνω του και δεν υπάρχει πλέον και ο τόπος του δεν το γνωρίζει πλέον. Το έλεος όμως του Κυρίου είναι από τον αιώνα και μέχρι τον αιώνα επάνω σε αυτούς που τον φοβούνται και η δικαιοσύνη του επάνω στους γιους των γιών, επάνω σε εκείνους που τηρούν τη διαθήκη του και σε εκείνους που θυμούνται τις εντολές του για να τις εκπληρώνουν. Ο Κύριος ετοίμασε το θρόνο του στον ουρανό και η βασιλεία του δεσπόζει τα πάντα. Ευλογείτε τον Κύριο, άγγελοι του, δυνατοί με δύναμη, εκείνοι που εκτελούν το λόγο του, εκείνοι που υπακούν τη φωνή του λόγου του. Ευλογείτε τον Κύριο όλες οι δυνάμεις του, η λειτουργή του, εκείνοι που εκτελούν το θέλημά του. Ευλογείτε τον Κύριο όλα τα έργα του, σε κάθε τόπο της δεσποτείας του. Ευλόγη, ω ψυχή μου, τον Κύριο.